τώρα, κυρίες και κύριοι, θα πάμε να μάθουμε λεπτομέρειες για την ενημερωτική ημερίδα που διοργανώνει το προσεχές Σάββατο, 9 Μαΐου, στο Κατσάνιο, από την Oikon Group, σε συνεργασία με το Γυμναστικό Σύλλογο του Ηρακλή. Μια ημερίδα με θέμα το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Εράσμους για νέους επιχειρηματίες, εστιάζοντας στις δυνατότητες που προσφέρει στον χώρο του αθλητισμού. Έχουμε μαζί μας την κυρία Ελένη Σιαπικούδη, που είναι project manager της εταιρείας. Καλημέρα σας, κυρία Σιαπικούδη. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Εμείς που είστε μαζί μας. Κυρία Σιαπικούδη, όταν ακούμε τη λέξη Εράσμους, οι περισσότεροι σκεφτόμαστε φοιτητές. Τι ακριβώς λοιπόν είναι αυτό το πρόγραμμα για νέους επιχειρηματίες? Δεν είναι ακριβώς αυτό που έχουμε στο μυαλό μας. Είναι ένα πρόγραμμα που απευθύνεται όχι μόνο σε φοιτητές, αλλά σε νέους επαγγελματίες συνολικά και δίνει την ευκαιρία να ταξιδέψουν και να μαθητεύσουν από 1 έως 6 μήνες σε κάποια χώρα του εξωτερικού, σε μια επιχείρηση που ταιριάζει με τα δικά τους επαγγελματικά και ακαδημαϊκά ενδιαφέροντα. Στη συγκεκριμένη εκδήλωση που θα κάνουμε το Σάββατο θα δώσουμε μία έμφαση στο αθλητικό προφίλ, δηλαδή σε αθλητικές οργανώσεις και οργανισμούς που μπορούν να μαθητεύσουν νέοι και νέες, αλλά και άτομα μεγαλύτερης ηλικίας όπως προπονητές στην Ευρώπη. Και θα μπορέσουμε με αυτόν τον τρόπο να μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα για τις προϋποθέσεις που έχει κάποιος για να συμμετάσχει στο πρόγραμμα, για όλη τη διαδικασία και για τα ωφέλη που μπορεί να προσκομίσει κάποιος. Πώς μπορεί ένας άνθρωπος του αθλητισμού, ένας προπονητής, ένας γυμναστής ή ένας νέος επαγγελματίας να αξιοποιήσει πρακτικά αυτή τη δυνατότητα? Η διαδικασία είναι πολύ εύκολη και ανοιχτή προς όλους. Εμείς στην Oikon ως ενδιάμεσος φορέας προσπαθούμε να την περιγράψουμε έτσι και λίγο πιο εύκολα και φυσικά να υποστηρίξουμε σε όλη αυτή τη διαδικασία. Μπαίνοντας κάποιος και κάνοντας μια αναζήτηση με τον τίτλο του προγράμματος Εράσμους για νέους επιχειρηματίες, βγάζει κατευθείαν στην πλατφόρμα, στην ηλεκτρονική πλατφόρμα του προγράμματος, όπου εκεί με μία εγγραφή μπορεί να κάνει αίτηση ως νέος επιχειρηματίας και πρέπει να ανεβάσει ουσιαστικά στην πλατφόρμα ένα βιογραφικό και ένα business plan. Φυσικά σε όλη αυτή τη διαδικασία τον υποστηρίζουμε και εμείς και μπορούμε να του δώσουμε και κάποιες οδηγίες για το πώς αυτό θα γίνει λίγο πιο εύκολο και επιτυχημένο. Τώρα, η ημερίδα εστιάζει ιδιαίτερα στον χώρο του αθλητισμού. Τι είδους εμπειρίες, εγώ θέλω να ρωτήσω, και συνεργασίες μπορεί να προσφέρει το πρόγραμμα? Υπάρχει μια πολύ μεγάλη γκάμα από οργανώσεις και επιχειρήσεις διαθέσιμες στην πλατφόρμα σε πάρα πολλές χώρες, από την Ολλανδία μέχρι την Γερμανία και την Ισπανία, και ουσιαστικά δίνει ευκαιρίες να συμμετάσχει κάποιος και να εκπαιδευτεί σε αθλητικούς συλλόγους, σε προπονητικά κέντρα, σε κάποιο κομμάτι που να μπορέσει να αναδείξει την εκπαιδευτική του ιδιότητα, και ανάλογα με τις ανάγκες του καθενός ψάχνουμε και βρίσκουμε τις διαθέσιμες επιχειρήσεις και την χώρα που θα τέριαζε περισσότερο στον ενδιαφερόμενο και στην ενδιαφερόμενη. Αναφέρεται μάλιστα και το παράδειγμα προπονητικού κέντρου κολύμβησης στην Ολλανδία, που προπονείται η εθνική ομάδα της χώρας, και θέλω να ρωτήσω πόσο μεγάλες προοπτικές ανοίγουν τέτοιες συνεργασίες για νέους επαγγελματίες? Σίγουρα είναι μια ευκαιρία και το πρόγραμμα γενικότερα είναι πολύ δυναμικό, γιατί ουσιαστικά τόσο οι επιχειρήσεις όσο και τα κέντρα αυτά είναι καταξιωμένα στον χώρο τους. Βλέπουμε τώρα την ομάδα της Ολλανδίας που προπονείται εκεί πέρα, και αντίστοιχα ανοίγουν έτσι οι προοπτικές και οι δεξιότητες που θα λάβει αυτός που θα συμμετάσχει φυσικά, και θα μπορέσει στη συνέχεια είτε να επιστρέψει και να αξιοποιήσει αυτές τις γνώσεις, να αναπτύξει τα δίκτυά του και στην Ευρώπη, είτε να παραμείνει και στο εξωτερικό. Έτσι, υπάρχουν πολλοί συμμετέχοντες που πήγανε σε μια επιχείρηση, σε ένα κέντρο, και ουσιαστικά τα βρήκαν εκεί με τον επιχειρηματία και έμειναν εκεί. Οπότε δίνει πολλαπλές ευκαιρίες και δυνατότητες εξέλιξης για τους μαθητευόμενους και τους συμμετέχοντες. Και κάτι τελευταίο, κυρία Σιαπικούδη, πόσο σημαντικό είναι για έναν ιστορικό αθλητικό σύλλογο, όπως είναι ο Γυμναστικός Σύλλογος Ηρακλής, να επενδύει πλέον και στην εξωστρέφεια και στη διεθνή δικτύωση?
Θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο έχουμε ανάγκη, γενικότερα ως κοινωνία, αλλά και ειδικότερα και οι νέοι άνθρωποι, να δίνουμε έτσι λίγο χώρο και χρόνο σε νέα προγράμματα, σε νέες ευκαιρίες και σε ένα πιο εξωστρεφή χαρακτήρα, ώστε να μπορέσουμε να μάθουμε και να εξελιχθούμε όλοι μαζί, όπως προσπαθούμε και εμείς μέσα από την Oikon να κάνουμε από τα προγράμματά μας. Σας ευχαριστώ θερμά για τη συνομιλία, κυρία Σιαπικούδη. Το Σάββατο ημερίδα, τι ώρα? Στις 6.30 ώρα θα σας περιμένουμε, είναι ανοιχτή προς όλους και θα χαρούμε να λύσουμε τις απορίες σας. Σας ευχαριστώ θερμά, καλή σας ημέρα.